Πλατέλας, Σιμόες, Μπαρμπόσα. Κίνηση του Αραβίδη στην πλάτη της άμυνας, offside. Ο Ολυμπιακός δυστυχώς είναι μια μεγάλη απάτη, δεν είναι μια μεγάλη ομάδα. Ο Ολυμπιακός που πάντα είναι αυτός που προηγείται στα δικά του παιχνίδια που έχουν σκορ. Ποτέ δεν βρήκε αντίπαλη ομάδα να παίρνει πρώτη σκορ. Ο Αραβίδης, υπάρχει υπόδειξη για offside από τον πρώτο βοηθό. Προφανώς οι διαμαρτυρίες των παικτών της ΑΕΚ είναι ότι η επιστροφή της μπάλας προς τα πίσω είναι από παίκτη του Ολυμπιακού, γι' αυτό και διαμαρτυρήθηκαν στον Κίζα. Ο Ολυμπιακός δυστυχώς είναι μια μεγάλη απάτη, δεν είναι μια μεγάλη ομάδα. Ο Ολυμπιακός δυστυχώς είναι μια μεγάλη απάτη, δεν είναι μια μεγάλη ομάδα. Ερνάνη θέλει να πάει στον ένας εναντίον ενός με αντίπαλο τον Γκάλο. Περνάει ο Ερνάνη. Ο Κίζας δίνει το πέναλτι για τον Ολυμπιακό. Δίνει πέναλτι στη μονομαχία των δύο. Ολυμπιακό. Δίνει πέναλτι στη μονομαχία των δύο. Ο πέναλτι. Καλά, ζήτω ο Ολυμπιακός.